Έρευνα της αστυνομίας έγινε, κυρίες και κύριοι, νωρίτερα στις αποθήκες του σταδίου Γεώργιος Καραϊσκάκης, στο πλαίσιο της διερεύνησης από το Τμήμα Αθλητικής Βίας της Ασφάλειας Αττικής της υπόθεσης του θανάσιμου τραυματισμού αστυνομικού των ΜΑΤ στα επεισόδια έξω από το γήπεδο του Ρέντι. Πάμε στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Εκεί μας περιμένει ο Κώστας Νούσης. Κώστα, έχει ολοκληρωθεί η έρευνα? Τελευταία ολοκληρώθηκαν, Σμαράγδα, οι έρευνες, οι οποίες πραγματοποιήθηκαν τις τελευταίες ώρες σε αποθήκες του γηπέδου Γεώργιος Καραϊσκάκης. Σύμφωνα με πηγές της αστυνομίας, οι έρευνες πραγματοποιήθηκαν στο πλαίσιο της δικογραφίας που έχει σχηματιστεί για τον θάνατο του αστυνομικού των ΜΑΤ στου Ρέντι. Σύμφωνα με πληροφορίες, η έρευνα έγινε και σε αποθήκη, όπου παλαιότερα φέρεται να λειτουργούσε και ως χώρος συνδέσμου φιλάθλων. Επιπλέον αναζητήθηκαν αποτυπώματα και γενετικό υλικό, ενώ είχε προηγηθεί εισαγγελική διάταξη. Να θυμίσουμε ότι για την συγκεκριμένη υπόθεση, για την υπόθεση του Ρέντι, έχει συλληφθεί ήδη ένας 18χρονος, ο οποίος είχε ομολογήσει ότι είχε πετάξει στους αστυνομικούς των ΜΑΤ ναυτική φωτοβολίδα. Ωστόσο, όπως ανέφερε αργότερα, δεν είναι σίγουρος για το αν η δική του φωτοβολίδα είναι αυτή που τραυμάτισε θανάσιμα τον Γιώργο Λιγκερίδη, ο οποίος κατέληξε μετά από 20 μέρες νοσηλεία στο Γενικό Κρατικό Νίκαια, Σμαράγδα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Κώστα Νούση.